Ακολουθεί η σκηνή μιας οικογένειας που αγωνιά. Ημερομηνία 28 Φεβρουαρίου 2025. Η αύξηση της μέσης θερμοκρασίας του πλανήτη έχει προκαλέσει πάρα πολλά προβλήματα. Το όζον έχει μειωθεί και η ηλιακή ακτινοβολία είναι άκρως επικίνδυνη. Το πόσιμο νερό έχει ελαττωθεί. Να ζει κανείς ή να μην ζει. Ιδού η απορία. Έτσι όπως τα καταφέραμε, θα μας μείνει ταλαιπωρία. Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Η Υπηρεσία Πρόληψης Ηλιακής Ακτινοβολίας ανακοινώνει και σήμερα, ημέρα Τρίτη, 28 Φεβρουαρίου 2025, ισχυρή ηλιακή ακτινοβολία σε ολόκληρη τη χώρα, 25 βαθμών Κελβίου. Η υπηρεσία συνιστά την αποφυγή κυκλοφορίας μέχρι τη δύση του ηλίου προς αποφυγή εγκαρμάτων. Τα φαινόμενα θα γίνουν ιδιαίτερα έντονα τις επόμενες ημέρες, με θερμοκρασία εδάφους να υπερβαίνει τους 45 βαθμούς Κελσίου υπό σκιά. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ. Πού να είναι τώρα, μα καλά δεν καταλαβαίνει, δεν αντέχω άλλο. Παιδί είναι, μήπως του κόβει. Τα παιδιά σήμερα νομίζω πως τα ξέρουν όλα. Παντογνώστες, σαν τους γονείς μας. Μην χρησιμοποιείς σπρέι, μητέρα, της έλεγα. Όχι, δεν ξέρεις εσύ. Μα μητέρα, καταστρέφεις το όζον, η γη δεν πάει καλά. Αυτά είναι νοησίες μου έλεγε, για να τρομάζει ο κόσμος. Μήπως άκουγε για οικονομία, για εναλλακτικές λύσεις, για αλλαγή του τρόπου ζωής. 300 μέτρα πιο κάτω ο φούρνος με το αυτοκίνητο να πάει να αγοράσει ψωμί. Λέγαμε, δεν λέγαμε, γραμμένους μας είχα. Και να που φτάσαμε. Τι πλανήτη μας παραδώσατε ρε, σαν δεν τρέπεστε. Πού να είναι, αχ Θεέ μου, τι θα κάνω η Έρμη. Να ελπίζεις, δεν μένει τίποτα άλλο πια. Να πέσει λίγο ήλιος και θα βγω εγώ να ψάξω. Άντε να δούμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Κύριε Οικολόγο, ποια είναι η κατάσταση? Έχουμε εξαντλήσει όλα τα αποθέματα νερού. Η αφαλάτωση έχει δημιουργήσει μια μεγάλη ποσότητα αποβλήτων και πλέον καθίσταται αναγκαίο να αναζητήσουμε εναλλακτικούς τρόπους παραγωγής πόσιμου νερού. Πόσο χρονικό διάστημα πιστεύετε ότι θα χρειαστεί για την έβρεση των εναλλακτικών τρόπων? Δεν μπορούμε να απαντήσουμε με βεβαιότητα σε αυτό. Πρέπει να γίνουν έρευνες σε βάθος, μετρήσεις, μελέτες. Το σίγουρο πάντως είναι ότι έτσι πως είναι διαμορφωμένη η κατάσταση, είναι απαραίτητο για όλους μας να κάνουμε κάτι. Και άλλη μια ερώτηση, κύριε Οικολόγο, κάτι που μας αφορά όλους. Θα υπάρξει και νέα αύξηση στην τιμή του πόσιμου νερού? Δυστυχώς αυτό είναι αναπόφευκτο. Θα έρθουν ακόμα πιο δύσκολες ημέρες. Καταλάβαμε. Αλλήμονό μας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Οικολόγο. Παρακαλώ. Πού να είναι, μου λες που να είναι. Τι να πω. Μακάρι να ξέρα. Γέμου, τι έπαθες? Έλα, κάθισε. Τι σου συνέβη? Που πάθαμε. Συλληφθήκαμε. Ψάχναμε απεγνωσμένα για νερό, διότι η κεντρική πηγή έχει στερέψει. Μέσα στο πανικό μας και αναζητώντας δεξιά και αριστερά για νερό, ξεχάσαμε το μεγάλο κίνδυνο που διατρέχαμε. Τελικά τα πράγματα είναι πολύ πιο σοβαρά από ό,τι πιστεύαμε. Ο ίδιος δεν αστείευεται. Καταστρέψαμε τον πλανήτη μας και τώρα θα πληρώσουμε. Και να που καταλήξαμε. Σε αυτή την τόσο δυσάρεστη κατάσταση για τη γη μας, αλλά και για εμάς, τους ίδιους. Είναι πραγματικά λυπηρό. Μόνο να αναλογιστεί κανείς πόσες ευκαιρίες είχαμε στη διάθεσή μας και δεν τις εκμεταλλευτήκαμε. Φυσικά, αφού το μόνο μας μέλημα ήταν η προσωπική μας ευτυχία. Αλήθεια, πόσες ευκαιρίες είχαμε στη διάθεσή μας για να προλάβουμε το κακό. Άρα η κατάσταση είναι μία αναστρέψιμη πια. Είναι τραγική. Ο πλανήτης μας αιμορραγεί. Και οι μόνοι πέτοι είμαστε εμείς. Από εμάς λοιπόν εξαρτάται αν θα μπορέσουμε να τη μεταβάλουμε. Υπάρχουν ελπίδες. Αρκεί να συνειδητοποιήσουμε το πρόβλημα και να προβούμε σε δραστικές λύσεις. Έχεις απόλυτο δίκιο. Ένα θετικό βήμα είναι η ανακύκλωση υλικών, η χρήση εναλλακτικών μορφών ενέργειας, η εξοικονόμηση νερού. Και άλλα πολλά, πολύ απλά που εμείς οι μικροί άνθρωποι δεν μπήκαμε στον κόπο να τα σκεφτούμε.
Πάνω απ' όλα πρέπει να αγαπήσουμε τον πλανήτη μας, γιατί ο πλανήτης μας είναι η ζωή μας. Μπορούμε όλοι να συμβάλλουμε στην αποφυγή τέτοιων άσχημων καταστάσεων, αρκεί μόνο να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής μας. Και αυτό γίνεται με πολύ απλές κινήσεις. Δεν κάνουμε αλόγιστη χρήση ενέργειας. Απενεργοποιούμε το κινητό μας κάθε βράδυ πριν πάμε για ύπνο. Κλείνουμε τα φώτα που δεν χρειαζόμαστε. Σβήνουμε το μάτι της κουζίνας λίγο πριν γίνει το φαγητό. Κινούμε το αυτοκίνητό μας μόνο όταν είναι απαραίτητο. Εξοικονομούμε χαρτί, όχι στις αλόγιστες φωτοτυπίες και εκτυπώσεις. Αγοράζουμε συσκευές που μας είναι απαραίτητες, όχι στα εφετζίδικα και αχρίαστα γκάτζετ. Όλα αυτά και πολλά άρα μπορούν να αποτελέσουν την αρχή. Δεν θα εξαλείψουμε βέβαια το πρόβλημα, αλλά τουλάχιστον θα επιβραδύνουμε την σταδιακή επιδείνωσή του. Mana